αποσπάσματα ποίηματων και ποίηματα από τις δύο ποιητικές συλλογές του Μανώλη Νταγιαντά θα ξαναγίνει και χωρίς μετρήσιμα ίχνη από τις εκδόσεις Γκοβόστη από το ποίημα Σαγκάη άσκοπη παλιδρομική κίνηση η ζωή των ανθρώπων από το ποίημα Λόρκα Σελάν Τράκλ μικρός τσαλαβουτούσα θάλασσα χρώματα έμπαινα πότε με τα πόδια, πότε με το κεφάλι Τη ζωγραφία μου τη έκρυβα βαθιά, κάτω από το δέρμα, εκεί που δεν φτάνει το νηστέρι, από το ποίημα θνησιγενέ. Πού κοίται ο λιγμό τώρα, από το ποίημα περπέτειο του. Όμω εγώ δεν πήρα χαμπάρι, γιατί κοίταζα τα μάτια σου. Μια καρέκλα διανύσει ένα μπαρ, δύο ζευγάρια χείλη, τρία ποτήρια, οι φίλοι ακόμα με ψάχνουν που έχω χαθεί με στα μάτια σου. Σαν τα βάθη των ματιών σου που δεν τελειώνουν, αιώνε τώρα και δεν τελειώνουν. Λυδία αλήθω! Μου προσφέρθηκαν μύθοι και άειλα σώματα. Και σε μια βάσανο επάνω έλειωσα του θεού, και ατέλειωτα κάρβου να μάζεψα. Λυψά να αντέξουν του χειμώνε. Προσάναμα. Άστιγοι, φυλακισμένοι, κυνηγημένοι με ορίζοντα τα σύρματα, η αγωνία του κατακρεουργεί μια ετοιμόρροπη πληρότητα. Βήματα μικρά πάνω σε σχοινιά τεντωμένα, και από κάτω χάσκουν χάσματα σπηλεώδη, αβυσαλαία. Σαν τη μαύρη τρύπα των σωθηκών μα, αμετακίνητα με στου αιώνε, τα καρτερεί μια φωτιά που ίσω ακόμα δεν έχει ανάψει. Από το ποιήμα circuit. Το ιερό και την Αγία τράπεζα. Δεν ξέρω πια από όλε. Όλε αγίε είναι. Θέλω να άρχισε, στην Τζούλια. Μνήμη Μάρκου Μέσκου. Δεν θέλω να φεύγει, θέλω να άρχισε. Είναι μακριά μου οι μνήμε μια άνοιξη. Απλώνω τα χέρια και δεν τη φτάνω. Δεν θέλω να φεύγει, θέλω να άρχισε. Τρέχει ο αφρό των κυμάτων στην, πλάτη μου. Την ορμή του ακόμα μυρίζω. Δεν θέλω να φεύγει. Θέλω να άρχισε. Είναι και εκείνα τα τοπία που πέρασα δίχω να τα δω, που με φιλοξένησαν και α μην τα αισθάνθηκα. Δεν θέλω να φεύγει. Θέλω να άρχισε. Οι πόρτε κοιμούνται τώρα που τι έπιασε τον ύπνο. Πέρνα. Η άλλη μεριά, α είναι μια ψευδέστηση, δεν πάβει να είναι μια άλλη μεριά. Δεν θέλω να φεύγει. Είναι κοντά μου οι νύχτε του φόνου. Δεν θέλω να φεύγει. Μια ανάσα από μένα τα μεγάλα ανέφαλα. Δεν θέλω να φεύγει. Τώρα που στέκομαι μουσκεμα στη μέση του δρόμου, θέλω να άρχεσαι. Ό,τι ζητώ κοιλάει μέσα στι φλέβε σου. Θέλω να άρχεσαι. Μέσα από του φράχτε, μέσα από τα τείχη. Θέλω να άρχεσαι. Να κολυμπά μέσα στο αίμα μου. Από το ποιήμα η ψυχή μου. Πράγμα που είναι και αυτό σπουδαίο, όταν δεν υπάρχει άλλο να κάνει. Γιατί όμω δεν υπάρχει άλλο. Αυτή η ερώτηση πολλού δεν αφήνει να ησυχάσουν. Πολλοί που πιστεύουν σε άλλε ελπίδε και τυραννιούνται από άλλα όνειρα. Οραματίζονται άνεμου που σαρώνουν σύνορα, φυλακέ και ανθρωποφύλακε, στρατού, κυβερνήσει, ιερατεία. Μικρέ εκκρίξεις λουσμένε στο φω στα κορμιά του κινούνται ήδη σε μια περιοχή του μέλλοντο, μα τα κόκαλά του και το μεδούλου του έρμεα του παρόντο, κοκκινίζουν συνεχώ τι συνέπειε αυτού του έρωτα. Του νιώθω δίπλα μου, μιλώ του ίδιου θόγκου, στα ίδια νερά δροσίζομαι. Πάντα υπάρχει μια ελπίδα πως στο επόμενο λεπτό θα κοιμηθώ. Χάος. Πετάρισαν μια φορά τα βλέφαρά σου και ακόμα μπαζώνω ρήγματα μέσα μου. Ελπίδα. Η ελπίδα κρύβεται κάτω από το δέρμα των απελπισμένων. Χτυπάει μέσα στις φλέβες αυτών που ιτήθηκαν. Βασανίζεται μέσα στο στήθος των εγκλίστων. Χουζουρεύει μέσα στις καρδιές των αποθαρημένων. Ξυπνάει μέσα στους στίχους και στα τραγούδια. Σκάει μύτη για μια στιγμή μέσα στι παρέε που τσουγκρίζουν τα ποτήρια του. Γυρεύει άσυλο στα παγκάκια των αστέγων να νουρίζει παραμύθια τον ξύπνιο των εξεγερμένων. Κοιμάται μακάρια υπό του ήχου τη λόγχη και τη μπότα. Αυνανίζεται μέσα στα λόγια που δεν γίνονται λόγο. Λιγώνεται μέσα στι εξατμίσει των πυρωμένων συναντήσεων. Μπουκάρει από τα παράθυρα των δωματίων, κρατώντα στα χέρια τη ένα τέτοιο. Φρικτό, κεφάλι. Αστική δημοκρατία. Σαν τα λογάκι που οι Δαναοί προσφέρανε στου τρώε δώρο, έχω κι εγώ στο κούφιο μου κορμί για του φωνιάδε κρύψη χώρο. Ζητωκραβίε, επιφημίε, χαρά πλέρια η άφηξή μου έχει προκαλέσει. Και εσεί με σηκωμένα χέρια, στέρεα μου στήσατε μια θέση. Δούριο ύπο είμαι κι εγώ, στη θέα μου παραλυρούν ματωμένα πλήθη. Ξέλινο άλογο έχουν οδηγό, που κρύβει εντό του, κουρσάρων ξύφη. Δεν ήρθα εδώ με τόξα και μαχαίρια. Μόνο τα μέσα αλλάζουν στου καιρού. Φέρνω γιορτέ, σα έταζα τα στέλια. Απ' τα μανίκια μου βγάζω θεού. Σι υπηρέτε τη Δημοκρατία, Σι με στα δεσμά ζωή πόσο μου αρέσει να φυσάω στο πρόσωπό σα, τούτη μου τη θανατερή θα πνοή, προσευχή. Πουθενά δεν προσεύχομαι, όμω τον τελευταίο καιρό γονατίζω ξαφνικά μέσα στη μέση τη μέρα και κάτι λέω ακατάληπτα. Μήπω το ακούσει και φανεί. Μήπω το ακούσει και φανεί λίγο, την τρέλα μου να συγυρίσει. Φτερά και βαρύδια, στην λιά μου αγάπη. Κι έτσι μια μέρα φύγαμε χωρί προορισμό και χωρί μπαγκάζια, φορτωμένοι μονάχα, ό,τι και όσα μα μίλεψαν. Φτερά και βαρύδια, με αυτά θα πάμε από το ποίημα Ρέκβιεμ. Οι νότε τελειώνουν, σε λίγο θα βρεθούμε μετέωροι, έξω από την παρτιτούρα, σε έναν άλλο χώρο, σε έναν άλλο χρόνο, σε μια άλλη συνθήκη, χωρί μουσική, από το ποίημα να φύγει. Δεν θα εξαντλήσουμε του παλμού μα στου εξαχνισμένου δρόμου, στα ξεψαχνισμένα εχοτοπία, μια ποιήση κουτσή και αστημένου σα που αχνίζει ψοφίμη και σαπίλα. Το ξέρω που θα φύγει, υποψιάζομαι πω το εύχομαι, ακόμα και αν νιώθω από τώρα τα το όργανα του σώματό μου να εκρήγνεται ακόμα και αν βλέπω το αίμα μου να γίνεται τσιμέντο, από το οποίο είμαι ανθρώπινο. Κρυώνω, έλεγε, και ήταν σαν να είχε μαζευτεί όλη η παγωνιά του κόσμου στο βλέμμα σου. Πονάω, έλεγε, και είχε μαζέψει αιώνων παρέτηση στα χείλη. Κι όμω δεν ήσουν τίποτα άλλο παρά μονάχα ακόμα ένα που κατέπεσε. Διεθνεί αναχωρήσει. Ήταν θυμάμαι να αποχαιρετιστούμε ένα πρωί σε ένα παγωμένο αεροδρόμιο που βρώμα γυδρότα, κάτωρο και κυροζίνη. Η βρώμα αυτή ξεχαρβαλώνει την ανάμνηση. Καταχανά, Καταχανά είναι ο βρικόλακα, ένα όν που κινείται στα σκοτάδια. Είναι ένα καταχανά, τριγυρνά στι πόλει του αίσθη τη ιστορία και στα λαγούμια των βιβλιοθηκών. Τι μορφέ αναζητά που σκέπασει η σκόνη. Φυσάει πάνω του και εισπνέει βαθιά. Η σκόνη μπαίνει μέσα στο στόμα του, κατεβαίνει στο λάριγκα και βυθίζεται στου πνεύμονε. Είναι ένα καταχανά που ήλιο φω δεν βλέπει, πίνει το αίμα χάρτινων όντων και δαμάζει τι βουλήσει του στι δικέ του. Καταχανεύει συνεχώ, μορφή αμίλητη, σκεπασμένη τα πέπλα των αιώνων, γυρνάει σαν δίμιο με στα σκοτάδια και ρουφάει χαρτί και σκόνη. Ώρες ανασύρεται στα πάνω δώματα, κάτι να αφήσει, κάτι να κλέψει και να φύγει. Σχεδόν κανεί χαμπάρι δεν τον παίρνει, α κάνει σαματά. Και τότε επιστρέφει πάλι κάτι φύ στη σκόνη. Κάπου κάτι παράπεσε. Κάπου κάτι παράπεσε πριν ορθωθούν ήλια πάνω θέν σου. Κάπου μια τρίτη χάθηκε και αντάμα μια δευτέρα Κάπου παράπεσαν οι μέρος οι χρυσές, σε κάποια χάσματα βαθιά, δουλειά παλιών φουρνέλων. Από σπάσματα ποιημάτων και ολόκληρα ποιημάτα, από τη δεύτερη ποιητική συλλογή χωρίς μετρήσιμα ίχνη. Από το ποιημά πυκνότητες. Κείνη ώρα εκείνη μια περίεργη ώρα, όταν δεν ξέρεις τι θες, ούτε ξέρεις τι έφιασαι. Από το ποιημά σε. Θέλω να διατηρήσω αιχμηρέ, ακέραιε και ακμέ τι νευρώσει μου. Να τυλιχτώ το χιλιομπλεγμένο κουβάρι του, μακριά από κάθε κανονικότητα, μακριά από κάθε τι μετρήσιμο. Από το ποίημα γεύμα με τον τλαλόκ. Μέσα στι νύχτε που βυζαίνουν τα φώτα του, τροφού φόνων και πόθων. Αλλάζει ο καιρό. Στιγμέ αλλάζει ο καιρό, και ένα αέρα έρχεται αστημένων. Λε από βάθια δυσόπιτα, τρυπώνει μέσα στου ανοιχτού πόρου, σαν σε μια ανάρκη μυστική, λιγνέ φωτιέ ανάβουν και αν θα μπορούσε να μιλήσει, ίσω και να έλεγε πράγματα ανίποτα σε μια καινούργια γλώσσα, επινοημένη, σε ένα παλιό χαμόσπιστο στο παμπάλιο τη μνήμη. Και ίσω αυτέ οι λέξει αναβλύζουν τώρα και σε κρατούν βουβή, ψάχνοντα μια μετάφραση, σε κάτι περισσότερο από ακατάληπτου ψιθύρου. Είναι φορέ που αλλάζει ο καιρό, καθώ ο χρόνο σταθερά πηγαίνει. Αλλάζουν και τα λόγια μα φορά, αλλάζουν ύφο. Αλλάζει και το φέρσιμό του και γίνεται ανυπόμονο, καθώ ανακατεύουν τα πάντα στο δωμάτιο να βρουν αυτό που δεν υπάρχει. <coughs> Ανέγγιχτες του έρωτα Μαύρες από την κορφή ως τα νύχια κρατούν Πότε τη ρόκα, πότε το βελόνι Κι άλλες φορές ο νους γυρνά με την ανέμη Στα χρόνια που ακόμα πρόσμεναν Άλλε δεν ήταν από μεγάλο σώι και σε άλλε προξενιά δεν έφτασαν Κι έμειναν μόνε με τον πατέρα και τη μάνα, μέχρι που καταστάθηκαν τελείω μοναχέ, με το υγρό του βλέμμα. Κάθε φορά που με χαράκουγαν τα παιδιά τη γειτονιά να βγαίνουν για παιχνίδι, βγαίναν και αυτέ να τα τρατάρουν. Τι νοσεί, με να χάδι στα μαλλιά πώ μεγάλωσε, με μια πικρή χαρά στα μάτια. Και παίρναμε τι καραμέλε και φεύγαμε μακριά, όμοια με τα χρόνια του. Λαργάγαμε και δεν μα έπιανε το μάτι, όμοια με τα όνειρά του. Σκιφτέ γυρνούσαν μέσα πάλι. Πολλέ, όμορφοι άνθρωποι, του τόπου μου γυναίκε. Γυναίκε του χωριού μου, που άντρα δεν είδαν και έρωτα δεν εγνώρισαν. Γυναίκε, ωραίοι άνθρωποι, που ζήμωναν τον πόνο του και έκαναν καλοσύνη. Γυναίκε πια που πέθαναν, κι άλλε που πεθαίνουν, κι ούτε χάδι, ούτε κορμί ανέγγιχτες του έρωτα, σμπαραλιασμένα θύματα ηθήμων, από το οποίο έφευγα πάλι. Τον δρόμο κόψε και έλα, έλα, και πυροδότησε το πυκνωμένο χάος. Η στίχη του Ερή και Πένια. Ίσως τελικά καταφέραμε να γράψουμε πέντε-έξι στίχους προκοπής, αν και τι τα θέλει κανεί όλα αυτά. Έτσι κι αλλιώς, τους του καλύτερου στίχου του έγραψε κάποτε ο Ενρίκε Πένια, μια βραδιά που παραλίγο να κάψει, ίσω και να κάψε, τη βιβλιοθήκη του, και βγήκε μετά σαν παλαβό, παραπατώντα του δρόμου, γυρεύοντα να βρει δύο σκαλοπάτια. Από το ποίημα ο Μπίτσουαρι» Μια άλλη επανάσταση γυρεύουμε, καθώ συντρίβεται τη δική μα, και ένα χάσμα μετέωρο, αναποφάσιστο. Πού την κεφαλή κλείνε. Από το ποίημα Πάγνη Α249. Ο θάνατο, υγρό παγωμένο φίλο, φωλιάζει μέσα στο χέρι μου, απλώντα τη χούφτα μου χιλώδη, με διώχνει δια τη σαφή. Ο θάνατο ακατάδεχτο τίποτα, άιλη ύλη και φωτεινό σκοτάδι, το βλέμμα το αποστρέφει στα τραταρίσματά μα. Ποιημάτων ανάγνωση. Ερχόμουν και σου διάβαζα ποιήματα κάθε φορά που κάποιο χασκαρώσει, έτσι και σήμερα. Ήρθα να σου διαβάσω δύο καινούρια. Μπήκα την πόρτα τη αυλή, πήγα να ανοίξω και την άλλη. Μόνο σαν κλώτησε ο τζεμπερέ στο χέρι μου θυμήθηκα πω είχε πια πεθάνει. Απ' το ποίημα αγκαζάδικα. Πηγή κρυμάτων εγκλημάτων χωρί δικαιοσύνη. Τι εννοεί ο καθένα άραγε με αυτή τη λέξη. Μαλανδρίνο. Σήμερα πέθανε ένα κρατούμενο από μόλυνση σε ένα χαλασμένο δόντι, 37 χρονών, μήπως 26. Σε τον φώναζαν, ή σώζω. Δεν είναι είδη ένα κρατούμενο να πεθαίνει για μια επίσκεψη στον οδοντίατρο, δεν τρέχει τίποτα. Δεν έχασε βέβαια τι ήταν κρατούμενο, ήταν φυλακισμένο, ή μονάχα. Κι α μην παραβλέπουμε, ίσω το κράτο να ήθελε το σώμα του για δωρικό του νέου νέου Παρθενώνα. Μικρέ χαρέ. Αφήστε με ήσυχο και εσεί και οι μικρέ χαρέ σα. Όλε αυτέ οι ανοησίε που παραστέκονται στη φρίκη του κόσμου και φτιασιδώνουν ένα ανελαίητο κτίνο με φεδρά στολίδια κάλπικα, φτηνά εισιτήρια διαρκεία για τι αρένε τη γη, εκεί που μάχεται το άστεγο με τον Ντάουν Jones και ο ξυπόλυτο πρόσφυγα με τον Nasdaq, εκεί που μάχονται τα δεξαμενόπλια με του πάγκου τη λαϊκή, εκεί που σπαθίζουν οι ΑΕ ενάντια στα χέρια μα. Και εσεί, κουνώντα ακολουθεί το το θέαμα. Σχεδόν αναρωτόμενοι ποιο θα κερδίσει. Εσεί οι κερκίδε με το απόκομα στην τσέπη και την ανακούφιση τη διάσωση στο στήθο, μάθετε το. Δεν τη γλιτώσατε. Καθόλου δεν τη γλιτώσατε. Αποσύνθεση. Κάπου από συντίθεση εδώ κοντά και φτάνει η μυρωδιά τη αποσύνθεση σου στα ρουθούνια μου. Όμω το πτώμα σου δεν το έχω δει. Δεν το βλέπω. Κι όλο με βασανίζει αυτή η μοίρα. Πώ να θα μείνει έτσι άθαυτη, ούτε μνημούρη, μονάχα η τούτη μυρωδιά να διαλαλεί που έγινε σαν αέρα. Φέλονται σε δύο. Κάθε χρόνο, όταν πιάνει ο Μάη, ησύχαζα. Έλεγα μέχρι το Σεπτέμβρη δεν κινδυνεύω. Ποιο πάει να πεθάνει καλοκαίρι. Κηδεία. Για σκέψου δηλαδή να βρεθεί το πτώμα μου εκεί, στη μέση τη άλλα, λουλούδια φυτεμένα στι αράδες, λιβάνια να καίνε, σε ένα φέρετρο μέσα. Να έχουμε λέει μια χριστιανική κηδεία, έτσι από συνήθεια, να έχουμε που λες μια χριστιανική κηδεία, όμοια α πούμε όπω του Μύρι, φίλοι αρκετοί παράμερα, να αναστοχάζονται και να απορούν. Και όχι πώ ξέρω τώρα να την περιγράψω. Πού κι ω πού. Δεν ξέρω τη θρησκεία του καλά, ο γέρο θα ψιθύριζε με πονηρό μηδίαμα, μα κάτι θα φανταστώ. Σαν τόσα και τόσα που έχω γράψει και δεν μου έχουν συμβεί ούτε και τα έχω κάνει. Ναι λοιπόν, λιβάνια θα καίνε και κάτω από το πηγούνι μου εικόνισμα, ένα σταυρωμένο, του συνειρμού να φέρει σε αυτόν που θα έρθει να προσκυνήσει. Τον δύστυχο, τι είχε τραβήξει. Και ο κόσμο θα έρχεται πολύ, γιατί ήμουν και αγαπητό. Δεν ήμουν. Κάποιοι θα φτιάχνετε καφέδε, και άλλοι θα κόβουν το τυρί. Και συζητήσει πιάνουν από τα κατορθώματά μου. Μέχρι τον καιρό που έχει χαλάσει. Μα εγώ δεν έχω πεθάνει. Με μια λευκή σελίδα και ένα μολύβι στο χέρι, βρίσκομαι τώρα στην περιοχή μου. Θα κάνω ό,τι θέλω. Έτσι δεν κάνω πάντα. Και όποτε θέλω θα είμαι νεκρό. Και όποτε θέλω όχι. Σχεδόν σαν του Αυστριακού τη γάτα. Οπότε τώρα σα βλέπω και αλήθεια είμαι τόσο ματιόδοξο, ώστε μ' αρέσει. Όμω α αφήσουμε τα καλά μπουριά και δώσε υπόσχεση πω δεν θα γίνει έτσι. Κατερίνα. Μνήμη Κατερίνα Σαεράκη. Η κρέμα καραμελέ, το σιρόπι τη έσταζε έξω από το πιάτο, στα πόδια μα, καθώ γευόμουν στο μάγουλό μου, οι φωνέ σου αυστηρέ, σαν μεγάλη με πρόσεχε στα καλοκαιρία εκείνα, στην εξοχή και στη θάλασσα. Οι καυγάδε ατέλειωτοι, καθώ παλαιό να τη θασέψει ένα μικρό διάολο, σφαζόμασταν, Όμω εγώ ένιωθα που, που με αγαπούσε, ακόμα και τι στιγμέ που με μάλωνε, και ήξερα πω κι εγώ σ' αγαπώ, και α ήσουν οι πιο αυστηροί μαζί μου. Τα η ζωή να μακρύνουμε, αλλού ο ένα μακριά ο άλλο. Και ήρθε νωρί εκείνο το κακό χαμπέρι. Η κτηνόδη αρρώστια που έφαγε το κορμί σου, έσβησε τα καθαρά αισθήματά σου για τον κόσμο, το πάντα οξύ σου βλέμμα. Ήρθε νωρί για σένα, όπω για τόσου και τόσου άλλου. Και τη βραδιά εκείνη που σε εκείνου στου ίδιου τόπου που παίζαμε, στου ίδιου τόπου που με κυνηγούσε, πότε με βρισχέ, πότε με μια κρέμα καραμελέ στο χέρι, Τη βραδιά εκείνη που στου ίδιου τόπου φέραν το πτώμα σου ήμουν εκεί. Μα εκεί δεν ήμουν. Δεν άντεξα να είμαι κοντά. Πήγα πιο πέρα. Εκεί που είχα τα μάξια μπήκα μέσα και κάπνιζα. Κάπνιζα μέχρι που ξημέρωσε. Κάπνιζα και θυμόμουν. Θυμόμουν τα παιδικά μα χρόνια. Τι βρυσιέ, τα παιχνίδια, τη θάλασσα και ένα κομμάτι που έσταζε σιρόπι από κρέμα καραμελέ και αγάπη. Τα βράδια εκείνα. Εκείνα τα βράδια ήσυχα κατέβαινε μια καταχνιά, σχεδόν σιωπή, γιατί δεν έχουν όλα απόλυτε τιμέ. Γι' αυτό ακριβώ υπάρχει το σχεδόν το περίπου, το ίσω, το και ναι και όχι και άλλα διάφορα. Που ωστόσο κάνουν διαφορά και είναι μεγάλη διαφορά που κάνουν, τίνοντα την αβεβαιότητα. Ήταν λοιπόν σιωπή περίπου τα βρέδια εκείνου του χειμώνα, που δεν κουνιόταν φίλο από την ψήξη και τα είχε καταντήσει όλα ακίνητα ο πάγο. Αλήθεια, πόσο εύκολα διολυσθώνουμε στο απόλυτο, γιατί όσο να πει, κάτι κινούνταν. Αναπάντητα. Ποιο θα ενδιαφερθεί μέσα σε αυτό το σύμπλεγμα να ξεμπερδέψει το δικό σου κουβάρι, να δει αν ήσουν και αν δεν ήσουν, να δει αν έκαμε και τι έκαμε, Ποιο μέσα σε αυτό το χάο θα διαφερθεί να μάθει αν έπεσε και πού έπεσε, τι μάχη είχε ή δεν είχε δώσει πριν, αν σηκώθηκε και πώ, ποιο ήσουν σε αυτή την πτώση, ποιο έγινε όταν ορθώθηκε ξανά, ποιο μέσα σε αυτό το χάο θα κρίνει με μια σταλιά δικαιοσύνη και πού να την βρει, αν ήσουν και τι ήσουν. Άρητα. Όλα αυτά είναι εδώ, τα νιώθει κανεί, μα δεν υπάρχουν οι λέξει, και έτσι μένουν μέσα στο δικό του, αόρατο φάσμα, Άριτα και σιωπηλά. Οι συνέπειε του όμω Φωνάζουν σε μια γλώσσα με μουγκά φωνήεντα και δύστροπα σύμφωνα. Οι συνέπειέ του φωνάζουν τα δώρα και τα μουστεριλίκια του.